Θέλω να αφήσω legacy. Οι μπάτσοι για μας είναι enemies. MDMA και Hennessy. 8 το πρωί έχω energy. Οι φίλοι μου ενοχή. Γραμμάρια πάνω τους και το ζήτα. Για να μην μυρίσει βάλ το double zip. Δεν καταλαβαίνεις, δεν σε κόβει deep. Τα ματιά στο δρόμο, μα ο δρόμος strong. Μπάλες πέρα δόθε, δεν είναι ping pong. Μες στο κρύο βάτσο, μένει μες στο πρώτο. Γιατί να το κάνω αν δεν βάλω τόκο. Είμαι μες στη γύρα, είμαι μες στο κόλπο. Ότι με πιάνει και θέλω να πίνω κόκο. Αφού δεν με ξέρεις για εμένα μόκο. Έχεις και απάνω του πήρε τους πόπο. Είμαι OG Hood με το OG Goose. Αφού δεν με άκουγες μαλάκα λούσκα. Ο δικός μου θέλει να βγάλουμε γούστα. Ένα JSXR και μια χάγια μπούς. Έχω πόσα πράγματα μες στο κεφάλι. Δεν θα ασχοληθώ με κάθε πάτσα βούρας. Πάμε τους παπάδες, τυλιγούμε πουρα. Πόσα έχω φανταστεί μες στη μαυτούρα. Λόγια βαριά σαν να σηκώνες βάρα. Σκάνε οι μπάτσους πάει βάρε μάρα. Μπήκαν οι δαίμονες μες στα κεφάλια. Να με κενός, όχι δεν έχει πλάκα. Θέλω τη σοκολάτα πλακάκια. Ένα όχι μα μπέκους και φράγκα. Στο κάφλι μου πάντα σκάω κάρτα. Ας με δέσει αφού είναι τόσο μάγκα. Πουστί μες στους δρόμους έχουμε δει πόσα. Το παίζουν τόνι, το παίζουν σώσα. Πάρε τηλέφωνο και πες μου πόσα. Έχω κάτι φίλους που είναι μέσα στα κόλπα. Από μικρή μέσα στη γειτονιά. Για άλλους αλάνια και για άλλους βαπόρια ψεφιτιά.